Τρίτη σήμερα και θέλω στο πρώτο μέρος αυτό εδώ, πριν παίξω κάποιο τραγούδι, να μιλήσουμε λίγο για κινηματογράφο, γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ το θέμα του κινηματογράφου, κυρίως του ρεαλιστικού, από ό,τι έχεις καταλάβει που έβαλα και στην αρχή αυτό το ντοκουμέντο. Μ' αρέσει ο ρεαλιστικός κινηματογράφος γιατί έχει τρεις συνισταμένες που έχουν επιτυχία. Θα το κάνω και εγώ, αλλά λίγο πιο μετά τις διαφημίσεις. Το πρώτο στοιχείο για να κάνεις επιτυχία είναι το γαμάτο σενάριο, που το διαθέτει ο ρεαλιστικός κινηματογράφος. Είναι η γαμάτη σκηνοθεσία, το δεύτερο στοιχείο, που και αυτό το διαθέτει σε μεγάλο βαθμό. Και είναι και οι γαμάτες ερμηνείες. Είναι οι λεγόμενες και γαμώτες ερμηνείες που εκεί κι αν δεν διαθέτει. Βέβαια μου αρέσουν πάρα πολύ, εκτός από το ρεαλιστικό κινηματογράφο, μου αρέσουν και οι ελληνικές και... μπερδεύω και τα λόγια μου, είναι πρόβλημα αυτό τώρα, είναι πρόβλημα αυτό που έχω. Ίσως πάω στη Τζούλη Μασίνο να το λύσω, θα πάω. Που λες για τις ελληνικές ταινίες, θέλω να σου πω, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δηλαδή μου αρέσουν ή οι ταινίες που περιέχουν γεννητικά όργανα, όπως του ρεαλιστικού κινηματογράφου, ή οι ταινίες που είναι για γεννητικά όργανα, όπως οι ελληνικές. Για παράδειγμα είδα αυτό το I Love Καρδίτσα, I Love Λάρισα, μια επαρχία I Love, δεν θυμάμαι ακριβώς τι. Πάρα πολύ ωραία ταινία, πάρα πολύ όμορφη. Βέβαια εντόπισα ένα αρνητικό και θα στο πω αυτή τη στιγμή για να το μάθεις κι εσύ. Η ταινία αυτή περιείχε και ηθοποιούς. Δεν ξέρω, αυτό ήταν το αρνητικό της. Θα μπορούσε κάλλιστα να είναι τα τοπία, να είναι η μουσική. Χωρίς ηθοποιούς θα ήταν μεγαλύτερη επιτυχία. Γι' αυτό τι προτείνω. Προτείνω επανέκδοση όλων των ταινιών των ενηλίκων, των ταινιών δηλαδή Γκουσγκούνι κλπ. Να επανεκδοθούν και να βγουν στα φεστιβάλ έξω, στο εξωτερικό. Δηλαδή ο Γκουσγκούνι 3 Όσκαρ, 4 θα τα κέρδιζε. Και στο σημείο αυτό, κουλίτσα μου, θέλω να κάνω μια καταγγελία, γιατί είπα ότι θα είναι και καταγγελτική η εκπομπή. Ξεκίνησα χθες με την καταγγελία για τη στράτευση της Άλκης της Πρωτοψάλτη και συνεχίζω σήμερα με μια είδηση βόμβα που έσκασε και τίναξε στη θέμελα την ελληνική κοινωνία, νομίζω. Για αυτό το πράγμα, για αυτό το έσχος που βγαίνουν στα κανάλια και φωνάζουν και βρίζουν, ας πούμε, για την καημένη την αστυνομικό, πρέπει να έχεις ακούσει, που μετά την υπηρεσία της το κορίτσι ντύνεται προκλητικά και κάνει την πιάτσα της. Δηλαδή, γιατί κατηγορούμε, είναι ένα επάγγελμα κι αυτό και κάποιος πρέπει να το κάνει. Εγώ θα το κάνω? Όχι, ο αστυνομικός θα το κάνει. Ποιος θα το κάνει? Και θέλω να τη δικαιολογήσω, όχι επειδή είναι ιερόδουλος, ας πούμε, όχι επειδή είναι πουτάνα, αλλά θέλω να τη δικαιολογήσω, γιατί ξέρετε πόσα παίρνει η αστυνομική? Κουλίτσα μου, το διανοείσαι? Ας πούμε, πώς μπορείς να ζήσεις μια οικογένεια τώρα με το μισθό του αστυνομικού? Δεν γίνεται. Ας πούμε, η κοπέλα αναγκαζόταν, έκανε πιάτσα. Εντάξει, και ο Κώστας ο Ταχτσής παλιά, που ήταν συγγραφέας, πλούσιος, ωραίος, έκανε και αυτό την πιάτσα του. Τι να πω. Άλλοι αστυνομικοί, ας πούμε, αναγκάζονται, χωρίς να το θέλουν βέβαια τα παιδιά, γιατί είναι και σκότωμα, είναι και κούραση. Δηλαδή, κάνουν δεύτερες, τρίτες δουλειές, γιατί είναι κούραση. Είναι κούραση να πηγαίνεις το βράδυ στα μπαρ μετά την υπηρεσία σου για να παίρνεις τα χρήματα από τους πολίτες και να δίνεις κάποια προστασία, βέβαια, με το αζημίωτο. Δεν γίνεται διαφορετικά. Τη τσάμπα θα δουλεύεις, δεν αποκλείεται. Ας πούμε, κάτι μπατσόπουλα που γνωρίζω πηγαίνουν μετά από την υπηρεσία τους κάθε μέρα στα Ινόφυτα και ποτίζουν κάτι φυτίες χασίς που έχουν φυτέψει εκεί, πάρα πολύ καλά, και βοηθάνε και το περιβάλλον. Τους έχει βάλει το Πασόκ, είναι για την πράσινη ανάπτυξη. Ας πούμε, κάτι άλλοι γνωστοί μου αστυνομικοί πηγαίνουν τα βράδια και κάνουν βίζιτες. Άντρες αστυνομικοί, δεν υπάρχει πρόβλημα, γιατί όχι. Κάποιοι άλλοι πηγαίνουν στις πόρνες και παίρνουν τα χρήματα και προστατεύουν όμως, τις προστατεύουν, δεν το κάνουν τσάμπα, δεν πληρώνονται άδικα. Και πρέπει να το καταλάβουμε αυτό και να μην κατηγορούμε τη μία και την άλλη αστυνομικό που αναγκάστηκε η κοπέλα να βγει στο κλαρί, ας πούμε. Και συγγνώμη, θα σου το πω και αλλιώς. Αν δεν βγει η πατσίνα στο κλαρί, έτσι, αν δεν βγει κάθε κοπέλα στο κλαρί, πώς θα πηδήξει και ο άνθρωπος?
Έτσι, πώς θα πηδήξει? Το είπε και ο Βασίλης Παπακοσταντίνου παλιά. Ευτυχώς που η πατρίς δικαιώνεται σε ταβέρνες, πλατείες και αλάνες. Ευτυχώς που πουτάνες. Δεν θυμάμαι όλο το στίχο, δεν το θυμάμαι, δεν είχε κάνει επιτυχία το τραγούδι. Έτσι. Και επίσης να ξεκαθαρίσω και κάτι. Να ξεκαθαρίσω κάτι τώρα που μιλάμε για ιερόδουλες και αστυνομικούς. Το αρχαιότερο επάγγελμα είναι ένας μύθος ότι είναι η πορνεία, η ιερόδουλη. Δεν είναι η κοπέλα το αρχαιότερο επάγγελμα. Είναι ο νταβατζής, παιδιά, το αρχαιότερο επάγγελμα, με ντοκουμέντα και στοιχεία. Γιατί η κοπέλα, για να βγει, κάποιος την έβγαλε, δεν πήγε μόνη της. Έτσι. Πρέπει να τα πούμε κουλίτσα με όλα αυτά, να τα μάθεις, γιατί σαν στοιχείωτη και ηλίθια ταυτόχρονα. Έτσι. Και θέλω να στηρίξω την αστυνομικό αυτή και τη συμπαράστασή μου, και στο δικαστήριο θα πάω. Ίσως μου κάνει και καλύτερη τιμή κάποια στιγμή. Ποτέ δεν ξέρεις, δεν θα μπει ισόβια. Έτσι. Είναι 22 χρονών, 23, πολύ καλό, πολύ καλό.